Επιτρέψτε μου ένα σχόλιο. Ξέρετε, είναι ένα σημαντικό θέμα το ότι ένα κόμμα προχωράει στην εκλογική του διαδικασία, αλλά θα έλεγα ότι δεν μπορεί να μονοπολεί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν μπορεί να μονοπολεί την καθημερινότητα του εργαζόμενου πολίτη. Mm-hmm. Υπάρχουν άλλα κρίσιμα ζητήματα, όπως είναι αυτό το νομοσχέδιο έκτρωμα που ψήφισε χθες η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στη Βουλή. Έχουμε μπροστά μας δημοτικές περιφερειακές εκλογές, που έχει πέσει ένα απίστευτο πέπλο σιωπής για αυτή τη διαδικασία. Είναι οι πλημμύρες. Έρχονται νέα άσχημα καιρικά φαινόμενα. Ποια είναι τα μέτρα τα οποία θα πάρει η κυβέρνηση, η τοπική περιφερειακή διοίκηση για να τα αντιμετωπίσει? Από εκεί και μετά, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα αστικό κόμμα. Ένα αστικό κόμμα που η λειτουργία του, ακόμα και η πολιτική του και η στρατηγική του, έχει πανομοιότυπα χαρακτηριστικά με αυτά του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή αυτά τα μαχαιρώματα που παρατηρούμε, οι κατηγορίες και τα λοιπά εκατέρωθεν, είναι χαρακτηριστικά μιας αστικής πολιτικής δύναμης. Είναι ένα αρχηγικό κόμμα όπως είναι όλα τα υπόλοιπα. Δεν πρόκειται για κάποιο αριστερό κόμμα. Πρόκειται για κάποιο νεοφιλελεύθερο, έτσι γενικά και αφηρημένα ή σοσιαλδημοκρατικό. Είναι ένα σοσιαλδημοκρατικό κόμμα πλέον ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Από εκεί και μετά, το ζήτημα δεν είναι ο Κασελάκης, το αυτό καθ' αυτό πρόσωπο Κασελάκης. Το ζήτημα είναι η πορεία και η διαδρομή του ΣΥΡΙΖΑ όλα αυτά τα χρόνια που φτάνει να εκλέγει, αν τελικά συμβεί, προέδρους όπως ο κύριος Κασελάκης, ο οποίος είναι εφοπλιστής, είναι υποστηρικτής του Biden. Κατά δήλωσή του υποστηρικτής του Μητσοτάκη, και φυσικά παρουσιάζει ένα lifestyle πρόσωπο αμερικάνικου τύπου, που προσομοιάζει με χαρακτηριστικά αυτή η διαμάχη στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ δημοκρατική ρεπουμπλικανή. Δεν χρειάζεται να ξέρεις και πάρα πολλά. Δεν χρειάζεται να έχεις μια πολιτική και ιδεολογική εμπειρία, αρκεί να υπηρετείς το καπιταλιστικό σύστημα, τον ευρωατλαντικό προσανατολισμό, αυτόν τον αντιδραστικό, αντιλαϊκό, ευρωενωσιακό προσανατολισμό, και φυσικά ενίοτε να ψηφίζεις ή να προωθείς αντιδραστικές επιλογές και μέσα στη Βουλή, όπως ζήσαμε την προηγούμενη θητεία της Νέας Δημοκρατίας, που το 50% των νομοσχεδίων τα είχε ψηφίσει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί και μετά, αυτή την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ που οδηγεί σε κασελάκηδες, να το πω έτσι, την υπηρέτησε όλο ΣΥΡΙΖΑ. Και οι υπόλοιποι υποψήφοι που τώρα κάνουν ότι πέφτουν από τα σύννεφα, την υποστήριξαν και σε επίπεδο διαδικασιών. Όλη αυτή η καρικατούρα των μελών που διαστρεβλώνει σε τελική ανάλυση την ίδια τη συμμετοχή, την ίδια τη διαδικασία σε ένα κόμμα. Αλλά κυρίως σε επίπεδο πολιτικών επιλογών. Σήμερα απλά υπάρχει το επιστέγασμα αυτής της πορείας. Αλλά σε κάθε περίπτωση, επαναλαμβάνω, λοιπόν, δεν είναι το κυρίαρχο ζήτημα σήμερα που απασχολεί τον ελληνικό λαό. Λοιπόν, κύριε Στιχάκη, για το εργασιακό νομοσχέδιο, σφοδρή κριτική ασκήσατε στην κυβέρνηση. Υπήρχαν και κάποιες κινητοποιήσεις. Βέβαια, δεν είδα πολύ κόσμο, πριν να σας πω τώρα. Όπως είχα συνηθίσει παλιά να βλέπω στις κινητοποιήσεις. Υιοθετείτε την άποψη Γεωργιάδη, δηλαδή? Όχι, εγώ δεν λέω από τι είδα. Όχι, ήταν απολύτως επιτυχημένες οι απεργιακές κινητοποιήσεις, και μάλιστα ο αριθμός αποφάσεων ενάντια σε αυτό το αντεργατικό έκτρωμα της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, οι αποφάσεις σωματείων, ομοσπονδιών και εργατικών κέντρων, πέρασε κάθε προηγούμενο. Μάλιστα. Ξέρετε, οι κινητοποιήσεις δεν ήταν μόνο στην Αθήνα, ήταν σε όλη την Ελλάδα. Mm-hmm. Σε όλες τις μεγάλες πόλεις της χώρας υπήρχαν απεργιακές κινητοποιήσεις. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, αυτά τα οποία λέει ο Γεωργιάδης, προσπαθώντας να τρολάρει το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, έπεσαν στο κενό. Δεν είχαν κανένα αντίκρισμα, κυρίως όχι μέσα στη Βουλή, απέναντι στους εργαζόμενους. Προσπάθησε να διασκεδάσει εντυπώσεις, να αποπροσανατολίσει, διότι το νομοσχέδιο αυτό αποτελεί πραγματικά μνημείο εργασιακής βαρβαρότητας και έχει και συνεργούς σε αυτή τη βρώμικη δουλειά. Καταρχήν, η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση, των λόμπι και των μονοπωλίων, που σχεδιάζει και προωθεί ευρωπαϊκές οδηγίες σαν αυτή που πέρασε εχθές από τη Βουλή. Μια ευρωπαϊκή οδηγία όμως, προσέξτε, την έχει στηρίξει και πέρα από τη Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση, και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ.
μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Μάλιστα και οι Ναζί χρυσαυγίτες είχαν ψηφίσει τη συγκεκριμένη οδηγία. Πρόκειται λοιπόν για ένα νομοσχέδιο, ένα νόμο πλέον, που νομιμοποιεί την πολλαπλή απασχόληση μέχρι και 13 ώρες την ημέρα δουλειά, 78 ώρες την εβδομάδα. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. 13 ώρες δουλειά για να απομένουν άλλες 11 για να κάνει τι? Για να πηγαίνει από τη δουλειά στο σπίτι, από το σπίτι στη δουλειά, να μπορεί να προσέξει τα παιδιά του, την οικογένειά του, να κοιμηθεί, να έχει κοινωνική ζωή. Τι από όλα αυτά θα κάνει αυτός ο εργαζόμενος? Και προσέξτε, οι 13 ώρες, είναι 13 ώρες, εάν πάτε σε τουριστικές περιοχές που είναι τα ξενοδοχεία, που ήδη δουλεύουν 10 και 12 ώρες, με καταστρατήγηση του ημερήσιου χρόνου εργασίας, οι 13 ώρες σημαίνει 14 και 15 ώρες. Λοιπόν. 7 μέρες την εβδομάδα. Λοιπόν, ο στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της κυβέρνησης, με την στήριξη των άλλων κομμάτων, είναι να χτυπηθεί ο σταθερός ημερήσιος χρόνος εργασίας για να υπηρετήσει τα συμφέροντα των εργοδοτών για την ασφαλή αύξηση της κερδοφορίας τους. Αυτό ήταν το ζητούμενο αυτού του νομοσχεδίου.